Χθες Κυριακή ολοκληρώθηκε το 4ο φεστιβάλ κόντρα στο ρατσισμό και τον κοινωνικό αποκλεισμό. Την τελευταία ημέρα του φεστιβάλ που διοργάνωσε η Άρσης είχε την τιμή και η πόλη της Κοζάνης την ευκαιρία να φιλοξενήσει το σκηνοθέτη Γιώργο Τσαμπερόπουλο. Στις 6 ακριβώς, στο Δημοτικό Σχολείο Χαρισίου Μούκα, έγινε προβολή για πρώτη φορά στην Κοζάνη της ταινίας «Ο εχθρός μου», ενώ ακολούθησε συζήτηση με τον ίδιο το σκηνοθέτη για τα διλήμματα της σύγχρονης ελληνικής πραγματικότητας που η ταινία διαπραγματεύεται. Ευχαριστώ πολύ την Άρση Κοζάνης, η οποία με κάλεσε και με έφερε από την Αθήνα για να δείξουμε την ταινία. Η ταινία λέγεται «Ο εχθρός μου», είναι μια ταινία που έχει κάνει το γύρο του κόσμου, έχει παιχτεί σε πολλά φεστιβάλ, έχει πάρει πολλά βραβεία. Είναι ο Μανώλης ο Μαυροματάκης ο πρωταγωνιστής της, που παίζει έναν οικογενειάρχη που υφίσταται βία στο σπίτι του, απ' έξω δηλαδή, μπουκάρουν κάποιοι για να τους κλέψουν. Και κοιτάει σε όλη την ταινία και αυτός και τα παιδιά του και η γυναίκα του πώς θα τα βγάλουν πέρα. Από εκεί και πέρα, αφού τελειώσει αυτό το ζήτημα. Είναι μια ταινία σκληρή, γερή, thriller τη λέγανε οι Εγγλέζοι, γι' αυτό τους άρεσε και πήρε και τα βραβεία. Είναι family των Αμερικάνικων και το λέω αυτό χωρίς καμία αμφιβολία και σας καλούμε να πάτε στα βιντεοκλαμπ να την νοικιάσετε, να τη δείτε όσοι δεν έχετε έρθει εδώ στην προβολή της Άρσης. Κατά τα άλλα, το πρόγραμμα της τελευταίας μέρας του φεστιβάλ περιελάμβανε παρουσίαση παλαιών παιχνιδιών, παρέα με το Διαδραστικό Μουσείο Παραδοσιακού Παιχνιδιού. Στις 8 η ώρα συζητήθηκε με τον Αλέξανδρο Βρετάκο η έκθεση φωτογραφίας του με τίτλο «Απέναντι ίσως καλύτερα» και του Γιώργου Χαλεπλή για την έκθεση του φωτογραφία του εκτός κάδρου. Στο συναυλιακό μέρος του προγράμματος, στην Κοζάνη, βρέθηκαν η Κρουσή, γνωστή ομάδα κρουστών από τη Θεσσαλονίκη, και οι Balgans, με φυσικά συστατικό τη μουσική τους από τα Βαλκάνια, και πάνω της δένουν στοιχεία όπως ska, reggae, funk, jazz, rock και hip hop. Πρώτη φορά η Κοζάνη άκουσε και συζήτησε για αυτοδιαχείριση. Για πρώτη φορά η Κοζάνη άκουσε και συζήτησε για αυτοοργάνωση, για περμακουλτούρα, για τον πελίτη και για όλες αυτές τις ενέργειες, διαδικασίες, για όλους αυτούς τους φορείς οι οποίοι προτείνουν διαφορετικούς τρόπους συνύπραξης. Φτάνει πλέον το να κυνηγάει ο ένας τον άλλον. Ήρθε η ώρα να δούμε πώς όλοι μαζί μπορούμε να δημιουργήσουμε εκείνες τις συνθήκες οι οποίες θα μας προστατεύσουν, θα μας διαφυλάξουν από όλα αυτά τα οποία μας έχουν επιβληθεί, ειδικά τον τελευταίο καιρό. Αυτός ακριβώς είναι και ο ρόλος που έχουν τα αντιρατσιστικά φεστιβάλ. Να ενημερώσουν καταρχήν σωστά τον κόσμο για όλα αυτά που πραγματικά συμβαίνουν σήμερα και από την άλλη να αποτελέσουν και μια ασπίδα για κάθε κατατρεγμένο και για κάθε αδύνατο σε αυτή τη χώρα. Ζήσαμε μια πολύ όμορφη εμπειρία 4 μέρες, μια συμμετοχή πάρα πολλών συλλογικοτήτων, φορέων και ανθρώπων από διάφορα μέρη της Ελλάδας οι οποίοι προσέγγισαν την πόλη μας. Έγιναν πολύ όμορφες συζητήσεις, είδαμε πάρα πολύ ωραίες ταινίες, ακούσαμε ωραίες μουσικές, έγιναν πολύ ωραίες μεταξύ μας κουβέντες και να είμαστε γεροί και να συνεχίζουμε τον αγώνα μας όλοι μαζί και μακάρι να είμαστε σε θέση να ετοιμάσουμε και το 5ο φεστιβάλ κοντά στο ρατσισμό και στο κοινωνικό αποκλεισμό.